Σε μια διαμάχη όπως αυτή της Κύπρου, όπου δύο εθνικότητες αρνούνται να συνυπάρξουν και τελικά λύνουν τις διαφορές τους δια πυρός και σιδήρου, οι μηχανές της προπαγάνδας είναι το ισχυρότερο τους όπλο. Ποιος Έλληνας ή Τούρκος δημοσιογράφος θα τολμούσε να αποκαλύψει ένα γεγονός που θα ήταν αρνητικό για την κοινότητά του και να μην θεωρηθεί προδότης, θέτοντας τη ζωή του σε κίνδυνο? Αν η αλήθεια είναι απέτηση στη ζωή σου, θα πρέπει να σκαρφαλώσεις το τείχος της προπαγάνδας και να οργώσεις τη γη με τα χέρια σου, γιατί κάπου εκεί βρίσκονται θαμμένες οι περισσότερες αλήθειες. Για σχεδόν 40 χρόνια έζησα στη σκιά του Πάσμι Έλλην βάρβαρος. Οι ακραίες εθνικιστικές μου καταβολές δεν μου επέτρεπαν να αμφισβητήσω ποτέ το αλάθητο των Ελλήνων, μέχρι που μια μέρα η περιέργειά μου με έσπρωξε να σκαρφαλώσω το τείχος και να σκοντάψω πάνω σε μια αλήθεια που δεν μπορούσα να αγνοήσω ή να συγκαλύψω. Αυτή είναι η ιστορία. Η δική μου γενιά καταδικαστήκε να μεγαλώσει στη σκιά του πολέμου. Δεν γνώριζα γιατί οι μεγάλοι πήραν τα όπλα του αφανισμού και πότισαν με αίμα το νησί, μα ένα ξέρω στα σίγουρα. Όταν ένα παιδί βιώσει τον τρόμο ενός πολέμου, η ψυχή του χαρακώνεται για πάντα. Μα εγώ και όλη μου οικογένεια είμαστε τυχεροί. Ζήσαμε. Είχαμε το δικό μας αντίσκηνο στη σκιά μιας ελιάς που ονομάσαμε Ελπίδα και εκείνες τις γκρίζες κουβέρτες που μας ζέστεναν τις κρύες νύχτες του χειμώνα. Τον Ιούλιο, όταν άκουσα τον ήχο της πρώτης σιρήνας, δεν ήμουν 8 ετών. Μα μέχρι να σβήσει ο τελευταίος αντίλαλος τον Αύγουστο, οι στάχτες του πολέμου με έκαναν άντρα. Η παιδική μου αθωότητα οπλίστηκε με τέτοιο μίσος που έφθυρε την ψυχή μου για σχεδόν 30 χρόνια. Όλα όμως άλλαξαν όταν άνοιξαν τα οδοφράγματα και άρχισε να με επισκέπτεται αυτή. Δεν ξέρω αν ήταν όνειρο η οπτασία, αλλά επέμενε να επισκεφθώ το χωριό της. Ήθελε, λέει, να δανειστεί τη φωνή μου, να πει στους ανθρώπους την ιστορία της. Την έλεγαν Σελτέν. Δεν ήμουν σίγουρος αν ήταν από την Μάραθα, το Σανδαλάρι, την Αλόα, μα ξεκίνησα για να την βρω. Λίγα χιλιόμετρα πριν την Αμόχωστο, μια στροφή αριστερά με έφερε στον προορισμό μου. Όλα γύρω μου ήταν ερειπωμένα.
Κανένα μικρό κορίτσι δεν θα μπορούσε να ζει σε αυτά τα χαλάσματα. Προσπάθησα με την φαντασία μου να ξαναχτίσω τα σπίτια και να γεμίσω το χωριό παιδιά. Πότε, πώς και ποιος Θεός σταμάτησε το χρόνο εδώ? Σε ένα μισοκρεμισμένο σπίτι, μια γραία είχε χαραγμένη στο πρόσωπο όλη την ιστορία του χωριού. Ήταν η σύζυγος του Χότζα Χασάνι Χάτιπε. Ίσως γνώριζε και την Σελτέν. ...20 Temmuz'da sabah 7-8 sularında radyodan duyduk. Denktaş derdi, Sayın Denktaş. Türk askeri Kıbrıs'a çıktı diye. O zaman herkes ovadaydı. Herkes birbirlerine haber verdiler. Geldiler, herkes geldi eve. Hayvanlarını, şeylerini getirdi, kapandı. Öğlene, ikindine kadar hep evde kaldık. İkindinden sonra Rumlar geldi. Rum askeri, Rum köylüleri silahlarıyla geldiler. Köylüyü hep topladılar. Rumlar silahlarını aldılar, silahı olanın silahını aldılar. Otobüslere bizi koydular, götürdüler köylerine, okullara, Rum okuluna. Hepsini kadın, erkek, çoluk, çocuk hep gittik. Akşamüstü güneş durumuna kadar ne yaptılar, ne eylediler? Kadınları, hep çocukları, kadınları getirdiler köye gene. Erkekleri bıraktılar hep. Rumlar gece gelirdi şeylerle, yandırırlarla gezerlerdi köyü. Biz hiçbir yere gidemezdik. Kapalı, evin içinde kapalı kalırdık. Έξω από το κημητήριο του χωριού συνάντησα την Πέρατ, ανιψιά του Χότζα Νιχάτ. Ζει στη Λευκοσία, αλλά έρχεται στο κημητήριο του χωριού τουλάχιστον μια φορά το μήνα. Είναι σαν θρησκευτικό προσκύνημα για μένα, μου είπε. Εδώ έχουν ταφεί πολλοί άνθρωποι που αγαπούσα. Ο θείος μου ήταν ένας άγιος άνθρωπος που υπόφερε πολύ με τα όσα συνέβησαν εδώ. Συχνά έρχομαι στον τάφο του να προσευχηθώ. Την ρώτησα αν γνώριζε κάποιο κορίτσι που το έλεγαν Σελτέν. Μου είπε πως ο θείος της σίγουρα θα την γνώριζε γιατί ήταν ο δάσκαλος του χωριού. Όλοι στην περιοχή ήταν κάποτε μαθητές του. Είχα δει ένα μικρό και άδειο σχολείο πριν συναντήσω την Πέρατ. Δεν υπήρχε ψυχή εκεί. Μα πού είναι τα παιδιά? The men of the village were taken away as prisoners. He was among those who was taken, but then he was released because he was over 60 or 65. So on his way back, I think from Famagusta, he was coming through Aloda village where my cousin, his niece, Tulay, lived, right on the main road. And he said to me, that's the last time I saw her before she was killed too. She jumped in front of the bus in which I was being brought back from prison. And she said to me, "Uncle, save us." And she opened her blouse and she showed me her blue marks, so all over her. And I think what was happening was that she was being also sexually abused as well, or raped, whatever. She's buried in the Atlılar mass graves with her 3 children.